Γεια σας παιδιά, σήμερα αυτό το βίντεο το κάνω για να σας αποδείξω πως είμαι πολύ καλός. Λοιπόν, θα μπω με έναν τυχαίο με όποιον με βάλει το παιχνίδι και θα σας αποδείξω ότι είμαι πολύ καλός. Τέλος πάντων, περιμένω, έβαλα. Λοιπόν, ποιον με βάζεις παιχνιδάκι, ρεβαλσάκι. Σβήνω τελείως τον ήχο και μόνο 3 λέμε. Μπράβο. Λοιπόν, πού πάρε πρόβαμα, τρόμαξες. Έλα ρε, τι κάνει. Τόσο εύκολο ήταν. Wow. Νίκησα. Πανεύκολο έτσι ήταν. Το ξέρω, δεν σας φτάνει. Πού με έβαλε. Guys, πού με έβαλε. Τι είναι. Παιχνίδι για ποιο λόγο. Okay. Brownies Burr. Ναι! Μπήκαμε στη πίστα που ήθελα. Μπήκαμε μια χρυσή, το ξέρω. Το έκανα για να την εξελίξω. Ωπα ρε! Όσοι έχουν σνάιπερ. Όχι ρε μπρο μου. Ας πούμε. Δεν έχεις ελπίδα του. Έλα ρε φίλε. Και ότι έχει ο άλλος. Με ξεκάνει το σνάιπερ. Έλα. Μου πυροβολάει. Εντάξει. Δεν θα χάνω χρόνο με αυτά. Πάμε. Εσύ. Όχι μπρο, πώς με πέτυχες καν αφού φεύγω μπρο. 58 fire έχει. Εντάξει, έχω δει 24.000 κάτι fire. Θα μου πεις τώρα. Τελείως. Έλα ρε φίλε. Δηλαδή τι είναι αυτό τώρα. Τώρα θα δείτε. Λες, μόνος σου είναι. Τώρα έχω βάλει μέσα. Μπρο. Παιδιά, αυτό κάνετε πως δεν το είδατε. Έγινε κάτι... Δεν έγινε κάτι αληθινό, ήταν κάτι ψεύτικο.
ένα πολύ ψεύτικο πράγμα. Τόσο ψεύτικο δεν υπάρχει, παιδιά. Καλή σας όρεξη, με υγεία και χαρά. Ο Μπαλούκα RPG. Ναι, καλή είχα τόσα πράγματα. Μπαζούκα. Αυτό. Λοιπόν, παιδιά, πάμε έναν τελευταίο αγώνα. Εννοείται. Έλα. Μπράβο. Λοιπόν, πάμε 1v1. Κανόνες στο παιχνίδι με ποιον θα με βάλεις. Αυτό έχω να σου πω. Λοιπόν, ναι, με βλέπετε όμως πρώτη φορά να παίζω στο παιχνίδι. Πω, μου αρέσει που μιλάω στο παιχνίδι, μπρο. Ναι, παιδιά, και με βλέπετε πρώτη φορά, οπότε μην ξαφνιαστείτε. Το κάνω σαν συνηθισμένα, έτσι έχω συνηθίσει. Όχι, μπρο μου, έχεις και αυτός μπαζούκα, όχι. Πάτα. Πάτα! Μπράβο. Είμαι πετσοκόφτης. Αυτό πες να το κάνει για να δει πως παίζω. Πάρε. Οπότε με εμφανίστηκες μπροστά μου. Όχι ρε μπρο μου. Έχει και αυτός με χέρι μπρο. Τώρα θα δει ρε. Όχι μπρο. Οκ. Θα πάω με τα καλά μου πράγματα. Έτσι και το game με σκαμάρι και άλλη φωνή. Καλά. Ξεφορτώσω το αυτό. Πάνω μου το ρίξα. Φάτο μπρο. Τον ξεσκίζω. Άνετα. Αν γίνεται. Τακά. Καλό είναι. Έβγαλε και αυτός RPG. Μπράβο. Ναι, πρώτο λέει και το παιχνίδι. Μπράβο ρε game. Αυτό έχω να πω μόνο. Μπράβο. Μπρο, δεν έφαγε καθόλου damage ο μπρο. Παιδιά, ζορίζομαι. Παίζει άδικα.
αυτά. Μπαλαζάτικα. Για να δούμε τι έχουμε. Και αυτό είναι... Μπρε. Wow. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like και ένα subscribe. Γεια σας.